Πάντα την πατάω. Γιατί είναι συμβαίνει αυτό σε μένα. Δεν είμαι αρκετά καλό. Δεν αξίζω κάτι καλύτερο. Αν έχει πει ή σκεφτεί κάτι από αυτά, αν έχει νιώσει απογοήτευση κάποια στιγμή στη ζωή σου ή αν νιώθει τώρα απογοήτευση, τότε δες οπωσδήποτε το σημερινό βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το πώς να ξεπεράσει την απογοήτευση και τι είναι αυτό που έκανα το οποίο με βοήθησε να μην απογοητεύουμε πλέον ποτέ ή σχεδόν ποτέ. Το βίντεο ξεκινάει τώρα. Γεια σου, είμαι ο Θοδωρής Αραμπατζής, δημιουργός του GreekCoach.gr και αυτό που κάνω είναι βοηθάω επιχειρηματίες, coaches και άτομα που ασχολούνται με τις πωλήσεις και το δικτυακό marketing να δημιουργήσουν μια αποτελεσματική στρατηγική ανάπτυξης online και offline. Η απογοήτευση, παρότι είναι ένα δυσάρεστο συνέστημα και σίγουρα δεν νιώθουμε ιδιαίτερα ευχάριστα όταν νιώθουμε απογοητευμένοι, όταν είμαστε απογοητευμένοι, παρόλα αυτά μπορεί να λειτουργήσει όπως κάθε άλλο δυσάρεστο συνέστημα μπορεί να βιώνουμε και να νιώθουμε μέσα στην ημέρα μας. Τα συναισθήματα δεν είναι τίποτα περισσότερο από ενδείξεις. Ενδείξεις του τι συμβαίνει στο εξωτερικό μας περιβάλλον και πώς ερμηνεύουμε αυτές τις ενδείξεις. Επομένως, μας βοηθούν να αποκτήσουμε την απαραίτητη διάβγεια για να κάνουμε καλύτερες επιλογές και να πάρουμε καλύτερες αποφάσεις στη ζωή μας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε κάποιους τρόπους για να πάρουμε την απογοήτευση και να τη μετατρέψουμε σε κάτι ωφέλιμο για εμάς. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ πώς διαχειρίζεσαι την απογοήτευση, και δες το βίντεο μέχρι το τέλος γιατί θα μοιραστώ μαζί σου έναν τρόπο με τον οποίο έχω καταφέρει πλέον να απογοητεύομαι πάρα πολύ σπάνια έως ποτέ. Πρώτα απ' όλα, αναγνώρισε πώς πραγματικά νιώθεις για αυτό που συνέβη. Αν νιώθεις απογοήτευση, παραδέξου το ανοιχτά και ειλικρινά. Αν κρύβεις την απογοήτευσή σου, τότε τι θα γίνει. Θα μείνεις κολλημένος. Κάνε στον εαυτό σου ερωτήσεις όπως τι πραγματικά συνέβη. Τι θα έπρεπε ή τι περίμενα να συμβεί. Γιατί νιώθω απογοητευμένος γι' αυτό. Το πρώτο βήμα για να ξεπεράσεις την απογοήτευση είναι να κατανοήσεις καλύτερα τις σκέψεις και τις προσδοκίες σου. Και αν κάνεις τέτοιες ερωτήσεις στον εαυτό σου, θα μπορέσεις να δεις ξεκάθαρα γιατί νιώθεις απογοήτευση για τη συγκεκριμένη κατάσταση. Μάθε από την εμπειρία που είχες. Τι μπορείς να μάθεις από αυτή την εμπειρία. Τι μπορείς να μάθεις για τον εαυτό σου. Τι μπορείς να μάθεις για μια παρόμοια κατάσταση που μπορεί να συμβεί στο μέλλον. Τι μπορείς να μάθεις από αυτό που θα σε βοηθούσε να αλλάξεις την προσέγγιση σου την επόμενη φορά. Αυτές οι ερωτήσεις θα ανοίξουν τα μάτια σου σε νέες οπτικές γωνίες και σε νέες δυνατότητες. Ίσως τα πράγματα να μην είναι όπως φαίνονται. Ίσως όλο αυτό που βλέπεις και που βιώνεις να είναι μια ψευδαίσθηση. Ποιος ξέρει πώς πραγματικά μπορεί να είναι. Ποιος ξέρει, ίσως να είναι κάτι που απλά το φαντάζεσαι. Όταν βάζεις τον εαυτό σου στη διαδικασία να σκεφτεί αντικειμενικά για αυτό που συνέβη, τότε αρχίζει να αποκτάς τη διάβγεια που απαιτείται για να βγάλεις άκρη. Ένας συνεργάτης μου είχε πει ότι θα κάνει κάποια πράγματα και δεν τα έκανε. Ένας καινούργιος πελάτης αποφάσισε να μην χρησιμοποιήσει το προϊόν την υπηρεσία μου. Η σύντροφός μου φέρθηκε διαφορετικά από ό,τι περίμενα ή από ό,τι μου είχε πει ότι θα φερθεί. Και νιώθω απογοήτευση. Οκ. Κάνω μια παύση. Παίρνω μερικές βαθιές αναπνοές. Επαναφέρω την προσοχή μου στο εδώ και στο τώρα. Και κάνω στον εαυτό μου κάποιες ερωτήσεις. Ερωτήσεις όπως ποιος είναι ο στόχος μου. Ποιος ήταν αρχικά ο στόχος μου. Αυτός ο συνεργάτης, ο πελάτης ή ο σύντροφος, η σύντροφος, τι ρόλο μπορεί να παίξει στη συνολική εικόνα αυτού που θέλω να έχω στη ζωή μου. Όταν θυμίζω στον εαυτό μου τους στόχους μου, δυναμώνω μέσα μου την πειθαρχία, την αποφασιστικότητα και την όρεξή μου να συνεχίσω μέχρι να φτάσω εκεί. Στο βιβλίο μου, στο Ακαταμάχητο Δικτυακό Μάρκετινγκ, θα βρεις το link του βιβλίου στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο που βλέπεις τώρα, είχα μιλήσει για την ιδέα του σεναρίου της ιδανικής ημέρας. Παλιότερα είχα κάνει και ένα βίντεο το οποίο μπορείς να το βρεις εδώ αν το βλέπεις στο YouTube. Παρεπιπτόντως όλα τα links που αναφέρω θα υπάρχουν στην περιγραφή του βίντεο. Τέλος πάντων, αυτό που λέω στο βιβλίο λοιπόν είναι ότι αφού γράψεις το σενάριο της ιδανικής σου ημέρας, μετά χρειάζεται να διαβάζεις το σενάριο αυτό κάθε μέρα, πρωί και βράδυ για 30 συνεχόμενες ημέρες. Αυτό σε βοηθάει να έχεις φρέσκους τους στόχους σου μπροστά σου καθημερινά. Θα βρεις το link του βιβλίου μου κάτω από αυτό το βίντεο. Κάποια στιγμή το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο του 2019 συνέβησαν απανωτά πολύ μεγάλα, έντονα και πολύ δύσκολα πράγματα στη ζωή μου προσωπικά. Είχα ουσιαστικά τη μία απογοήτευση μετά την άλλη και βρισκόμουν για μερικές μέρες στην Αθήνα, περπατούσα στους δρόμους της Αθήνας, έχοντας τη μία απογοήτευση και τη μία δύσκολη κατάσταση μετά την άλλη στο μυαλό μου που συνέβησαν την προηγούμενη εβδομάδα. Και ήμουν πραγματικά σε μια πάρα πολύ δύσκολη φάση ψυχολογικά. Και έβλεπα ότι έκανα τη μία αρνητική σκέψη μετά την άλλη. Δηλαδή βυθιζόμουν όλο και περισσότερο στην απογοήτευση. Έτσι λοιπόν, καθώς περπατούσα στον δρόμο κάποια στιγμή,
ένιωσα τόσο μεγάλο βάρος μέσα μου που λέω ότι δεν γίνεται, πρέπει να κάνω κάτι για να τα αλλάξω αυτό. Και γυρνάω στο δωμάτιο που έμενα και λέω ότι θα κάνω μια λίστα με όλα τα πράγματα για τα οποία είμαι ευγνώμων. Οπότε λοιπόν γυρνάω στο δωμάτιο στο οποίο έμενα και έκατσα και έγραψα μια λίστα πραγματικά με όλα τα πράγματα για τα οποία είμαι ευγνώμων. Ότι έχω το δικό μου σπίτι, δεν χρωστάω πουθενά, τα παιδιά μου είναι όλα τακτοποιημένα, έχουν την υγεία τους, έχω τη δουλειά μου, πάει καλά η δουλειά μου, οι γονείς μου όλοι ζουν, τα αδέρφια μου είναι καλά, έχουν τις δουλειές τους. Έκανα λοιπόν μία λίστα με πάρα πολλά πράγματα για τα οποία ένιωθα ευγνωμοσύνη. Οπότε αυτό σε τι με βοήθησε? Με βοήθησε στο να αρχίσω να παίρνω το focus μου, την εστίασή μου από τα πράγματα στα οποία δημιουργούσαν την απογοήτευση, τη δυσφορία, τις αρνητικές σκέψεις, σε πράγματα για τα οποία ένιωθα ευγνωμοσύνη. Πράγματα που ήταν ευχάριστα στη ζωή μου. Και θα έπρεπε λοιπόν να θυμάμαι αυτά τα πράγματα αντί να εστιάζουμε σε όλα αυτά τα δύσκολα που είχαν όντως συμβεί. Και ήταν πράγματα τα οποία όντως έπρεπε να χειριστώ. Okay. Οπότε λοιπόν, κάνε μια λίστα με όλα τα πράγματα για τα οποία είσαι ευγνώμων και διάβαζε τι μου και πού. Αυτό θα σε βοηθήσει πάρα πολύ στο να ξεπεράσεις την οποιαδήποτε απογοήτευση μπορεί να συμβεί μπροστά σου. Βρες υποστήριξη. Βρες ένα μέντορα, ένα φίλο ή μίλα σε ένα coach, μίλα σε κάποιον. Αν και είμαι άνθρωπος που όταν έχω κάποια θέματα συνήθως ψάχνω να βρω τη λύση μόνος μου, κοιτώντας προς τα μέσα, κοιτώντας τον εαυτό μου δηλαδή, παρόλα αυτά έχω κάποια άτομα με τα οποία μπορώ και μιλάω, άτομα στα οποία στρέφομαι και έχω κάποιο άτομο να επικοινωνήσω και να εκφράσω αυτό το οποίο περνάω. Όταν μιλάς σε κάποιον, συνήθως συμβαίνουν δύο πράγματα. Πρώτον, ο άνθρωπος αυτός μπορεί να σου δώσει μια ειλικρινή ανατροφοδότηση, ένα ειλικρινές feedback και να σου προτείνει και κάποιες λύσεις, κάποιες ιδέες για το πώς μπορείς να ξεπεράσεις την απογοήτευση που βιώνεις εκείνη τη στιγμή ή έστω να τη δεις διαφορετικά. Και δεύτερον, λέγοντας αυτό που σε προβληματίζει και σου έχει δημιουργήσει την απογοήτευση, λέγοντας το σε κάποιον άλλον, το ακούς και εσύ ξανά. Και ακούγοντάς το, πιθανόν θα μπορέσεις να βρεις τη λύση μόνος. Όταν το ακούς, συνήθως αποστασιοποιείσαι και μπορείς να το δεις με μια πιο καθαρή ματιά. Όταν διατυπώνω σε κάποιον το πρόβλημά μου ή αυτό που με απασχολεί, συνήθως καθώς το λέω, βρίσκω τις λύσεις μόνος μου. Δεν ξέρω αν σου έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Σου έχει συμβεί κάτι τέτοιο? Αν ναι, πάτα like σε αυτό το βίντεο. Οπότε βρες ένα φίλο, έναν έμπιστο φίλο, έναν μέντορα ή έναν coach. Ένα από τα skills ενός καλού coach είναι ότι μπορεί να σου δώσει ένα ειλικρινές feedback. Να σε ακούσει χωρίς επίκριση, να νιώσει μαζί σου αυτό που νιώθεις και να σε βοηθήσει να το ξεπεράσεις και να το λύσεις μόνος. Αυτό σε ενισχύει περισσότερο από το να σου δώσει έτοιμες λύσεις. Αν αυτή τη στιγμή περνάς μια απογοήτευση ή αν θέλεις να μιλήσεις σε έναν coach, τότε πρέπει να μιλήσουμε. Από το 2010 παρέχω υπηρεσίες coaching και business coaching σε ανθρώπους που ασχολούνται με τις πωλήσεις, με το δικτυακό marketing, είναι coaches ή επιχειρηματίες. Οπότε, αν θέλεις να σε βοηθήσω να ξεπεράσεις την απογοήτευση ή οποιαδήποτε άλλη πρόκληση αντιμετωπίζεις αυτή τη στιγμή στη ζωή σου και στην εργασία σου, μπες στο GreekCoach.gr / coaching και κλείσε μια συνεδρία μαζί μου. Αν θέλεις περισσότερες πληροφορίες, στείλε μου ένα μήνυμα ή άφησε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο και θα επικοινωνήσω εγώ μαζί σου. Αν όμως είσαι έτοιμος, μπες στο GreekCoach.gr / coaching και κλείσε μια συνεδρία μαζί μου. Στην αρχή του βίντεο είχα πει ότι θα μοιραστώ μαζί σου πώς έχω καταφέρει να μην απογοητεύουμε σχεδόν ποτέ. Η σύντομη απάντηση είναι ότι έχω μάθει να μην έχω τι, να μην έχω προσδοκίες. Έχω μάθει να έρχομαι σε κάθε κατάσταση ή σε κάθε γνωριμία ή συνεργασία χωρίς προσδοκίες. Ξεκίνα ρωτώντας τον εαυτό σου ποιες ήταν οι προσδοκίες μου αρχικά για τη συγκεκριμένη κατάσταση, σχέση ή συνεργασία. Τι προσδοκίες είχα για τον εαυτό μου, τι προσδοκίες είχα για τους άλλους. Απαντώντας αυτές τις ερωτήσεις, μπορεί να καλύψει ότι οι προσδοκίες σου μπορεί να μην ήταν τελικά τόσο ευέλικτες ή τόσο ρεαλιστικές. Οπότε μετά να ρωτήσουν, ήταν όντως ρεαλιστικές οι προσδοκίες που είχα για τη συγκεκριμένη κατάσταση, σχέση ή συνεργασία? Μήπως έβλεπα τα πράγματα επιφανειακά ή στενόμυαλα? Μήπως οι προσδοκίες που είχα ήταν με κάποιο τρόπο εγωιστικές? Οι προσδοκίες που είχες θα καθορίσουν το πώς θα νιώθεις μετά. Αν για παράδειγμα δεν είχες προσδοκίες αρχικά, δεν θα είχε και μεγάλη σημασία το τι θα γινόταν μετά. Έτσι δεν είναι? Επειδή δεν είχες προσδοκίες, δεν έχεις λόγο τώρα να νιώθεις απογοήτευση. Όταν μπαίνουμε σε μια κατάσταση, σε μια σχέση, σε μια συνεργασία χωρίς προσδοκίες, τότε βλέπουμε αυτή την κατάσταση, σχέση ή συνεργασία όπως ακριβώς είναι. Χωρίς επίκριση. Έτσι μπορούμε να επιλέξουμε με πιο ξεκάθαρο μυαλό τα επόμενα βήματα. Και μερικές ακόμα ερωτήσεις που μπορείς να κάνεις στον εαυτό σου αν είχες προσδοκίες είναι:
Μήπως οι προσδοκίες μου με προετοιμάζουν για την επόμενη απογοήτευση. Πώς θα μπορούσα να τις προσαρμόσω την επόμενη φορά. Μήπως θα μπορούσα να βάλω μια διαχωριστική γραμμή κάπου. Να θυμάσαι ότι οι μη ρεαλιστικές προσδοκίες θα σε εμποδίσουν το να μάθεις και να αναπτυχθείς από αυτή την εμπειρία. Γράψε μου στα σχόλια αν έχεις κάποια ερώτηση που θα ήθελες να σου απαντήσω. Και επίσης γράψε μου στα σχόλια εσύ πώς διαχειρίζεσαι την απογοήτευση. Αν είσαι σε φάση που περνάς μια απογοήτευση και χρειάζεσαι υποστήριξη, ειδικά στο κομμάτι της δουλειάς, μπες στο GreekCoach.gr/coaching και κλείσε μια συνεδρία μαζί μου. Βάλεις εφαρμογή τις σημερινές ιδέες για να ξεπεράσεις την απογοήτευση, διαχειρίσου τις προσδοκίες σου. Είμαι ο Θοδωρής Αραμπατζής και θα τα πούμε στην κορυφή. Γεια σου. Σου άρεσε το βίντεο? Αν σου άρεσε, κάνε εγγραφή στη λίστα μου μπαίνοντα στο GreekCoach.gr/list για να ενημερώνεσαι για κάθε νέο υλικό που ανεβάζω μόλις το ανεβάζω κάθε εβδομάδα. Επίσης, δες οπωσδήποτε το βιβλίο μου Ακαταμάχητο Δικτυακό Μάρκετινγκ, θα βρεις το link στην περιγραφή.